Βλέπετε τα highlights του πρώτου ημιχρόνου. Όσον αφορά στο 0-0, έχει εμφανιστεί για μία φορά φέτος σε παιχνίδι του Παναθηναϊκού στο πρωτάθλημα. Στην Τρίπολη πριν από 16 μάτς. Ο Παναθηναϊκός που έχει πρόβλημα εκτός έδρας, έχει στα τελευταία 5 μάτς μόλις μία νίκη και 4 ήττες. Ενώ φέτος γενικά είχε πρόβλημα σε σχέση με τις προηγούμενες δύο σεζόν. Φέτος ιτήθηκε 5 φορές μακριά από την έδρα του, ενώ τις προηγούμενες δύο σεζόν ιτήθηκε 4 συνολικά. Περισσότερες ήττες φέτος από ό,τι τα προηγούμενα 2 χρόνια στο πρωτάθλημα. Για τον ΠΑΟΚ ισχύει κάτι παρόμοιο. Φέτος έχασε 14 βαθμούς στην Τούμπα. Αυτή ήταν και η αχίλιος πτέρνα του. Όσους βαθμούς έχασε συνολικά και αυτό στις 2 προηγούμενες σεζόν στην Super League. Πάντως μετά από το πρώτο ημίχρονο που κράτησε το 0 στην άμυνα, έχει φτάσει στα 329 λεπτά αυτή τη στιγμή δίχως να δεχθεί γκολ ο Κώστας Χαλκιάς. Είναι αίτητος στα 6 παιχνίδια που έχουν προηγηθεί με 4 νίκες και 2 ισοπαλίες. Αλλά ο ΠΑΟΚ σκοράρει περισσότερο στο πρώτο ημίχρονο. Σκοράρει πολύ λίγα γκολ στο δεύτερο ημίχρονο φέτος, μόλις 12 σε όλη τη χρονιά. Οι δύο ομάδες δεν έχουν αλλαγές στην ενδεκάδα τους για το δεύτερο ημίχρονο. Έκαναν την εμφάνισή τους, τώρα εμφανίζεται και το διαιτητικό τρίο. Βλέπετε εσείς ακόμη highlights του πρώτου ημιχρόνου. Θυμίζω Χαλκιάς, Έτο, Κοντρέρας, Τσιρίλο, Λίνο, Γκαρσία, Βιτόλος, Αλπικίδης, Σίβιτς, Βιερίνια, Αθανασιάδης, η 11 του ΠΑΟΚ. Για τον Παναθηναϊκό, Τζόρβας, Βίντρα, Κατσουράνη, Σαριέγγι, Ιωαννίδης, Ζιλμπέρτο Σίλβα, Σιμάο, Μαρίνος, Νίνης, Χριστοδουλόπουλος και Σισε. Και οι δύο ομάδες σε 4-3-3 μέσα στο γήπεδο. Τελέστηκε το φάουλ. Βιερίνια. Καλή η σέντρα του. Η μπάλα περνάει. Ο Αθανασιάδης, γκολ! 1-0 ο ΠΑΟΚ με τον Αθανασιάδη, ο οποίος σκοράρει για τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι στην Τούμπα. Ο Αθανασιάδης βρίσκει δίκτυα. Ο Βίντρα του στρώνει την μπάλα και ο Αθανασιάδης εκτελεί τον Τζόρβα. Εύκολη δουλειά για έναν καλό σεντερφόρ. 1-0 ο ΠΑΟΚ. Ενώ εσείς βλέπετε ξανά τη σέντρα του Βιερίνια, τον Βίντρα να στρώνει την μπάλα στον Αθανασιάδη και ο σεντερφόρ του ΠΑΟΚ στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Η αντίδραση των παιχτών του Παναθηναϊκού είναι πίσω πλέον στο σκορ. Εδώ είναι προφανές ότι έχει πρόβλημα, έχει ματώσει έτσι κι αλλιώς. Και στο πρόσωπο έχει πρόβλημα και στο χέρι του έχει πρόβλημα. Πολύ ωραία κρατάει την μπάλα. Κάνει κίνηση ο Ελζάρ που παίρνει την μπάλα. Μπαίνει στην περιοχή ο Ελζάρ, σουτάρει, γκολ! 2-0 ο ΠΑΟΚ. Ασίστ στο Βιερίνια, γκολ ο Ελζάρ. 2-0 ο δικέφαλος στο 75. Είναι ταχύτατος, εκτελεί τον Τζόρβα για το 2-0. Πολύ καλή ενέργεια από τον Πορτογάλο που δίνει την ασίστ για τον γκολ του Ελζάρ. Ζεζουάλδο Φερέιρα θα κάνει την τελευταία του κίνηση. Πάμε στον Νίκο Τζουάνι. Υπέροχη η κίνηση του Βίντρα. Βλέπετε, μένει όρθιος, κάνει μια εξαιρετική σέντρα και ο Σισε με κεφαλιά από εκεί θα ήταν δύσκολο να αστοχίσει. 2-1 ο Χαλκιάς δεν μπορεί να αντιδράσει. Γκολ νούμερο 44 στο ελληνικό πρωτάθλημα για τον Τζιμπρίλ Σισε σε 56 μάτς. Έχει κάνει καλή κίνηση και ο Μουσλίμοβιτς. Ο Βιερίνια γυρίζει την μπάλα για τον Βόσνιο. Ούτε τώρα. Η μπάλα στον Ελζάρ δεν θα